Η νέα έκδοση του Power Toys για το Windows 10 που έρχεται στα τέλη αυτού του μήνα θα παρουσιάσει ένα νέο feature που ονομάζεται Color Picker Tool. Το νέο αυτό χαρακτηριστικό θα σας επιτρέπει να κάνετε κλικ σε οποιοδήποτε τμήμα της οθόνης και να ανακτήσετε τον 16-αδικό ή RGB χρωματικό κωδικό της τοποθεσίας. Ο Clint Ratkas, διευθυντής προγράμματος της Microsoft στο Microsoft Power, επιβεβαίωσε σε ένα tweet ότι το Power Tools V020 θα διορθώσει πολλά σφάλματα και θα περιλαμβάνει επίσης το νέο αυτό εργαλείο. Σε μια ανάρτηση στο GitHub, η Microsoft σημείωσε ότι το Color Picker θα ακολουθεί τον κέρσορα του ποντικού και θα εμφανίζει το πραγματικό χρώμα που βρίσκεται κάτω από αυτόν. Οι χρήστες θα ενεργοποιούν τη λειτουργία επιλογής χρωμάτων χρησιμοποιώντας μια συντόμευση η οποία μπορεί να διαμορφωθεί στις ρυθμίσεις. Το Color Picker είναι επίσης ενημερωμένο για πολλαπλές οθόνες και DPI, οπότε θα σέβεται τα όρια των οθονών σας και θα παραμένει πάντα σε προβολή. Επιπλέον, θα μπορείτε να χρησιμοποιήσετε το αριστερό κλικ του ποντικού για να αντιγράψετε ένα χρώμα στο πρόχειρο σε μια προκαθορισμένη μορφή. Ενώ με την κύληση του κέρσορα προς τα πάνω θα ανοίγει το παράθυρο Zoom για μεγαλύτερη ακρίβεια επιλογής χρωμάτων. Εάν όλα πάνε σύμφωνα με τα σχέδια της Microsoft, η ενημέρωση του Power Toys V020 με το νέο Color Picker θα γίνει διαθέσιμη στο κοινό στις 31 Ιουλίου.